δεν ξέρω. Έχασε πια την υπομονή του ήλιος. Τελείωνε, μου λέει, θα δείσω. Αυτό ψάχνω. Μήπως και βρω κάποιον ήλιο που δεν δει ποτέ. Μες στα σιρτάρια. Εδώ μέσα είναι εποχές που πέρασαν και βρίσκονται σε μεγάλη βεντέτα με τη σημερινή. Τραβάνε μαχαίρι, γιατί πιστεύουν ότι αυτή τις ταπείνωσε, τις ατίμασε να έχουν περάσει. Βρίσκω σκόρπια, τα επιχειρήματά τους, τις καταγγελίες τους. Τα γυάλινα μάτια μιας κούκλας, μεγάλη και όμορφη, σαν αδελφή ενός ψέματος. Έζησε ακίνητη, καθισμένη στο καναπέ. Μέσα στη σκοτεινή απαγόρευση να την παίρνω αγκαλιά για να μην χαλάσει. Νομίζω ήταν η μόνη αισθητή κούκλα που απέκτησα. Γερμανικής καταγωγής. Made in Germany. Διάβαζε κάθε τόσο ο πατέρας μου στο μικρό πιστοποιητικό βραχιολάκι που φορούσε στο χέρι της, εξασκώντας έτσι τα γλυκά του. Αναρωτιέμαι πώς χάλασε αυτή η κούκλα. Εγώ είχα την άδεια μόνο κοιτάζοντάς την να την παίζω. Να χάλασε από αυτό. Ίσως όπως πλάθεις, δημιουργείς, κατασκευάζεις κάποια πράγματα με το να τα κοιτάζεις μόνο, ίσως και με αυτόν τον ίδιο τρόπο κοιτώντας τα να χαλάνε, να εξαφανίζονται. Όπως εξαφανίστηκε και η κούκλα, αφήνοντας άγραφο σημείωμα τα μάτια της. Δεν θες εκεί στον πόλεμο του 40, λόγω της γερμανικής καταγωγής της, να την έστησε ο πατέρας μου στο πατριωτικό εκτελεστικό του απόσπασμα? Να τα βρω αυτά τα μάτια. Και κοντά σε αυτά ένα χερούλι από γραμμόφωνο. Σε αυτό το γραμμόφωνο πεζόταν ολημερής ο πρώτος δίσκος μουσικής που έβγαλε η καλήφωνη μελαγχολική ανησυχία μου. Ενώ η άγνωστη ακόμα αιτία της χόρευε με το μάγουλό της ακουμπισμένο στον ώμο του περιστρεφόμενου μικρού δωματίου μου. Μου το σήκωσε στο κεφάλι, σταμάτα το πια! Ξεφώνιζε η μάνα μου και εγώ απαντούσα μόνο του παίζει και δεν έλεγα ψέματα. Άμα έχει τα γενέθλιά της η λέξη κορίτσι, κλείνει τα τόσα και μπαίνει στη φουσκοθαλασσιά. Η μουσική παίζει μόνη της. Και το λεύκομα εδώ. Η νεότης κιτσαρισμένη με συνική μελάνη. Οι φιλενάδες κρυμμένες πίσω από ψευδόνυμα, η θλιμμένη ανεμόνη, πεφταστέρι, πλατήφυλλος βασιλικός, χλωμή, ηλιακτίδα και άλλα. Τι γνώμη έχετε για τον κτήτορα? Τι προτιμάτε, βουνό ή θάλασσα και γιατί? Τι τύπος άντρας σας αρέσει, ξανθός ή μελαχρινός? Τι είναι έρος? Δίπλα βαθιά το βέλος και να στάζει κατακόκκινο το αίμα. Ακόμα στάζει, παρά τη μακροχρόνια επίπονη θεραπεία. Και τι είναι φιλή? Φιλή είναι η ένωση δυο καρδιών. Είναι χίλια και χίλια. Σε μια ανάγραφη γωνιά του φίλου πιάνω να γράψω τι είναι φιλή. Τι είναι φιλή? Τι είναι φιλή? Τι είναι φιλή? Θα με πιστέψεις? Δεν θυμάμαι. Περπατώ και νυχτώνει. Από